Καλησπέρα παιδιά, από ό,τι βλέπετε πίσω εδώ το σήμα του Παναθηναϊκού, και αυτό γιατί 3 Ιουλίου 2026 Πάσχη Παναθηναϊκός στην Ουγγαρία και 30 είμαστε στο ΆΚΑ, που θα είμαι και εγώ εκεί στις 30 στη Ρεβάν στο ΆΚΑ, να δούμε τον Παναθηναϊκό στο δεύτερο προκριματικό γύρο του Europa Conference League και ελπίζω να έχουμε κάτι θετικό για την ομάδα μας. Ολυμπιακέ, φέτος έχουμε μαδάρα στο ποδόσφαιρο. Sorry που δεν θα σηκώσετε το Champions League για δεύτερη φορά, αλλά ο Παναθηναϊκός φέτος θα πάρει το Europa. Τα λέμε στο ΆΚΑ. I nostri situasi, puramente sine olive cambia, ieri e l'alba, chiamata.